Ωραίο. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε εδώ το παλικάρι εδώ. Πίσω να δείξω πώς δουλεύουν οι μελίσια. Πάμε και πίσω να δουλέψουμε. Να δεις το πέλος πώς τρέχει. Α, και κοίτα εδώ τι γίνεται με τα κορίτσια. Εδώ κοίτα τι γίνεται εκεί. Έτσι σύννεφο. Να πάρουμε και από εδώ μια μεριά έτσι. Ωραία. Πάμε να δούμε. Για πάμε να δούμε τώρα τι καλά έχουμε σε αυτήν εδώ. Και λίγο μακριά να δεις, όλα φαίνονται εδώ. Όλα φαίνονται, όλα εδώ. Ορίστε. Βάλουμε το φραγμό εδώ. Σήμερα είναι 16-22. Δούμε τι καλά θα βρούμε. Εδώ έχουμε τη γυμνίδη. Μπορείς να δεις μέλια εδώ. Εκεί που είσαι μην κουνιέσαι. Αυτό, για να δω. Ωραία. Και αυτό είναι τρίτο όροφο Και αυτό μελίσι. είναι τρίτο όροφο. Να δεις παιδιά Τρία. βραγμένα. Ωραία. Τρία. Ορίστε. 4. 4. Αυτά έχουμε βάλει αυτές τα δαλάρα να χτίζουν. Να έβαλαν μέσα μέλια. Τα χτίζανε. Αυτά έχουν βάλει ξυλιράκια για το βαρό. Γι' αυτό χαρτόνι. Και αυτό. Και αυτό χτίσανε και γεμίσανε. Χτίζανε και γεμίζανε. Πολύ καλά να δούμε τι λέει. Α, Ορίστε. και αυτός. Μέλια. Και άμα μπορείς να δεις εδώ από κάτω, Για πάμε να στον δούμε. αυτό δαλάρα, Ωραία. φραγισμένα όλα. Φαίνεται στη φάνη από πάνω άσπρο. Έτσι. Εδώ. Μακάρι να πάνε όλες καλά έτσι. Μακάρι να είναι όλες Όλα έτσι. με λησκομεία αυτά. Να πάνε καλά. Ωραία. Ωραία, καλημέρα παιδιά, γεια σας. Περίπου εκεί. Γεια σας. Καλημέρα.